Καλή σας μέρα φίλες και φίλοι και καλή εβδομάδα. Είμαστε πάλι εδώ μαζί σας, Love Arts, αγαπάμε τις τέχνες και κυρίως αγαπάμε τους καλλιτέχνες. Σήμερα λοιπόν έχω κοντά μου μία φίλη, την Αθηνά την Παρούφη. Καλημέρα Αθηνά μου. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Η οποία ασχολείται με ιδιαίτερα πράγματα, τα οποία βλέπετε εδώ έχω και παρέα μία δική της κατασκευή. Εδώ μία αγαπητή κυρία Αλεπουδίτσα. Θα μας πει λοιπόν η Αθηνά το ωραίο αυτό υλικό που χρησιμοποιεί ως ζωγράφος, γιατί ζωγραφίζει με μαλλί, αλλά και όλες τις ιδιαίτερες κατασκευές που κάνει με το μαλλί, όπως είναι και το ωραίο το κολλιέ που φοράω σήμερα και όπως είναι και αυτό εδώ το υπέροχο κασκόλ Αλεπού, που εγώ να σου πω Αθηνά το είχα πάρει επειδή εγώ πήρα μια λευκή αλεπουδίτσα, την είχα περάσει για ζωντανή, δηλαδή στην αρχή δεν φαίνεται ότι αυτό είναι μαλλί. Είναι επεξεργασία felt, μου το έχεις πει. Είναι ναι, η τεχνική του felt. Στη συγκεκριμένη κατασκευή στην Αλεπού είναι το needle felt. Δηλαδή, needle felting είναι η κατασκευή με βελόνες, ειδικές βελόνες για να κάνεις 3D, να δίνεις σχήματα δηλαδή στο μαλλί. Ουσιαστικά το υλικό που χρησιμοποιώ είναι το μαλλί από πρόβατο. Αυτό εδώ είναι, χρωματισμένο, με φυσικά χρώματα. Μπήκαμε κατευθείαν όμως στην τεχνική, χωρίς να μάθουν λίγα λόγια για σένα. Θέλω να ξεκινήσουμε αρχικά να μας συστηθείς. Ποια είσαι, που γεννήθηκες, που ζεις? Είμαι η Αθηνά, γεννήθηκα στην Αθήνα, ζω στην Καλιθέα. Έχω τρία υπέροχα παιδιά, τρία φανταστικά παιδιά, το ένα είναι εδώ. Είναι μαζί μας, είναι μαζί μας. Κάθεται και μας παρακολουθεί, ο γιος της, ο όμορφος. Ναι, είμαι πάρα πολύ περήφανη για αυτά, αλλά και για μένα. Αλλά και για σένα. Και εγώ είμαι περήφανη για την Αθηνά, τη φίλη μου, γιατί εκτός από καλεσμένη μου σήμερα είναι και φίλη μου. Τη γνώρισα μέσα από τον κόσμο της τέχνης και από μία εκδήλωση που είχαμε λάβει μαζί μέρος και οι δύο σε μία έκθεση στην Αθήνα. Και βρήκαμε πάρα πολλά κοινά, τα οποία θα σας τα αναλύσουμε τώρα στη συνέχεια, αλλά ακόμα έχει το λόγο η Αθηνά για τον εαυτό της. Ασχολιώσουν πάντα με αυτή την τεχνική, δηλαδή χρόνια ή είναι κάτι που το κάνεις τον τελευταίο καιρό? Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι, μετά από ένα ταξίδι στη Ρουμανία, που ανακάλυψα εκεί τα συγκεκριμένα, δηλαδή να φτιάχνεις κασκόλ με πρόσωπα ζώων. Ενθουσιάστηκα τόσο πολύ που φρόντισα να μάθω την τεχνική. Με πάρα πολλούς τρόπους, με μαθήματα, μέσω διαδικτύου, γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν. Στη Ρουμανία είχες πάει ταξίδι? Ναι. Αναψυχής? Ναι, ένα ταξίδι αναψυχής. Και απλά τα παρατήρησες, σου άρεσε? Σε μια βιτρίνα το είδα. Δεν μπορούσα να καταλάβω τον τρόπο, μέχρι να βρω τον τρόπο που γίνεται αυτή η τεχνική. Μπορεί να πέρασε και ένας χρόνος, από το 16 δηλαδή. Τόσο πολύ? Τόσο δύσκολο. Τόσο πολύ να βρω τον τρόπο. Θυμάσαι μήπως να μου πεις τιμές? Δηλαδή πόσο είχε έξω ένα κασκόλ τέτοιο αντίστοιχο? Είχε γύρω στα 200 με 250 ευρώ. Λοιπόν, αυτό, αγαπητοί τηλεθεατές και φίλες και φίλοι, κρατήστε το καλά στο μυαλό σας, γιατί όταν μάθετε πόσο έχει το συγκεκριμένο από τα χέρια της Αθηνάς, που είναι κομψοτέχνημα, το βλέπετε έτσι όλο και πριν και η ουρά του ακόμα, δεν έχει καμία σχέση με τις τιμές του εξωτερικού φυσικά, αλλά και τις τιμές ίσως που θα βρείτε σε μια μεγάλη βιτρίνα. Αυτό πόσο το κοστολογείς εσύ Αθηνά? Είναι στα 70 ευρώ αυτό. Λοιπόν, είναι στα 70 ευρώ, καμία σχέση με το 220-250. 70 ευρώ ολόμαλο και χειροποίητο. Ξέρεις, Ρένα, σε διακόπτω, ξέρεις ποια είναι η λογική? Ότι μπορούμε όλοι να το έχουμε και ότι μπορούμε όλοι να μάθουμε.
και να μάθουμε. Γιατί πιστεύω ότι αυτό θα το φορέσει ένας ιδιαίτερος άνθρωπος. Ναι. Δεν είναι κάτι που Κοίταξε. δεν κυκλοφορείς με μια αλεπού στον δρόμο. Εκτός άμα είσαι από τις παλιές που φοράνε τις αληθινές τις αλεπούδες, που είμαστε κατά του θανάτου των ζώων. Ακριβώς. Για να τα φοράμε πάνω μας. Μπορείτε λοιπόν όλες να πάρετε ό,τι ζωάκι θέλετε και να το φορέσετε, αλλά είναι και μια πάρα πολύ ωραία ιδέα για τα παιδιά σας. Δηλαδή, εγώ είδες που σου είπα ότι θέλω να πάρω δώρο σε μια φίλη μου που είναι το κοριτσάκι της 3 ετών και αγαπάει πολύ τα ζωάκια. Μπορείτε ακόμα και τα παιδιά, επειδή είναι μάλινο, πολύ ζεστό, πολύ απαλό. Φιλικό στο περιβάλλον. Φιλικό στο περιβάλλον, φιλικό στον άνθρωπο, φιλικό στο παιδί. Το μαλλί είναι υδρόφιλο, οπότε... Να έχει κάθε παιδί τον αγαπημένο του ήρωα σαν κασκολάκι φέτος το χειμώνα στο λαιμό του. Δηλαδή, πολύ ωραία ιδέα, Ρένα. Εκτός από ιδιαίτερο ενήλικα που θα μπορεί να το φορέσει, θα μπορεί να το φορέσει και ένα παιδί. Εγώ λοιπόν όταν τα είδα αυτές τις κατασκευές και τα ωραία σου τα κολλιέ, τα κοσμήματα, είχε πάρει μέρος η Αθηνά, και να δείξουμε άλλο ένα έτσι, και το κολλιέ που φοράει η ίδια, αλλά και αυτό που θα που είναι ξεχωριστά, είναι ιδιαίτερα, θα έλεγα όλα. Αυτό μπορεί και σαν στέκα. Ναι, μπορεί να φορεθεί και σαν στέκα. Θα μπορούσες να είσαι η βασίλισσα της Άνοιξης. Των λουλουδιών. Ή των λουλουδιών. Και θα μπορούσαν πάρα πολύ ωραία, και όχι μόνο θα μπορούσαν, αλλά έχουμε κάνει μία ομάδα που την έχουμε ονομάσει Αστρέα Teamwork, που ασχολούμαστε με το θέατρο. Είπαμε, αγαπώ πάρα πολύ το θέατρο και εγώ και οι φίλοι μου, και να χρησιμοποιηθούν και σε θεατρικές παραστάσεις αυτά τα ιδιαίτερα κομμάτια της Αθηνάς. Δηλαδή, τι πιο ωραίο, έτσι όπως το έβαλες και στα μαλλιά σου πριν, να είναι μία παράσταση. Αντίστοιχα θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και η Αλεπού στο Μικρό Πρίγκιπα ή σε κάποια άλλη θεατρική. Ή σε κάποια άλλη θεατρική που να έχει αντίστοιχα τα ζωάκια. Αυτό τον ήρωα ή κάποια άλλα ζωάκια. Θα μπορούσες και να φτιάξεις και κούκλες για κουκλοθέατρο. Θα μπορούσε, Όχι θα μπορούσε, προσέξτε, μπορεί να το κάνει, μπορεί να το κάνει, δώστε τις παραγγελίες. Όσοι ασχολείστε με το θέατρο, το κουκλοθέατρο, και έχετε στο μυαλό σας κάποιους ήρωες, εγώ έχω έναν ήρωα που θέλω να μου τον φτιάξει, τον αγαπημένο μου Χαρταϊτό, το Λούλι. Αλλά και όσοι έχετε, η Αθηνά δέχεται παραγγελίες, θα δώσουμε τα τηλέφωνά της, αλλά μπορείτε να τη βρείτε και στα μέσα, στο Facebook, στο Instagram, Αθηνά Μπαρούφη. Αθηνάς Felt Creations. Ξαναπες το εσύ. Αθηνάς Felt Creations. Δηλαδή της Αθηνάς οι δημιουργίες με μαλλί, οι μάλινες δημιουργίες. Και φαντάζομαι ότι όλοι θα ψάξετε να το βρείτε, γιατί είναι κάτι το μοναδικό. Εγώ δηλαδή ενθουσιάστηκα και είμαι ακόμα ενθουσιασμένη μαζί σου. Ευχαριστώ, Ρένα. Οπότε, θέλω να μου πεις, ποιος όμως σου το έμαθε αυτό τελικά, όταν μετά από 1 χρόνο βρήκες την άκρη? Αυτοδίδακτη είμαι. Εντάξει. Δεν μου το έμαθε κανείς. Κάθισα πολλές ώρες, αφιέρωσα πάρα πολύ χρόνο για να βρω την καλύτερη ποιότητα μαλλιού, να δικτυωθώ με ανθρώπους που αγαπούν το ίδιο, να πάρω γνώμες, παρακολούθησα ατελείωτα βίντεο στο YouTube, πώς μπορεί κάποιος να το κάνει. Το εξέλιξα όμως, δεν έμεινα σε αυτό. Σε μία από τις εκθέσεις το εξέλιξε, γνώρισα τη δασκάλα μου στην ζωγραφική με μαλλί. Η οποία είναι? Είναι η Ναταλία η Νταβίτοβα. Είναι απόφυτος της Σχολής Καλών Τεχνών Αγίας Πετρούπολης και είναι μια φανταστική κοπέλα. Η Ναταλία λοιπόν με έμαθε... καλλιτέχνης. Και καλλιτέχνης εκπληκτική. Με έμαθε πώς να ζωγραφίζω με μαλλί. Υπέροχο είναι αυτό. Ναι. Είναι πίνακας ζωγραφικής με μαλλί. Ναι, είναι έργο από το Μοντιλιάνι. Ναι, είναι Μοντιλιάνι που έφτιαχνε τις γυναίκες χωρίς μάτια. Ναι. Είναι μία από τις τυφλές κοπέλες του Μοντιλιάνι. Ναι, δεν ήθελε να τον κοιτάνε. Είναι όμως υπέροχο. Θέλω να το ξαναδείξεις, μην το βάζεις κάτω, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Σε ευχαριστώ. Θέλω να καταλάβουν τώρα οι τηλεθεατές μας πώς η τέχνη δεν είναι μόνο παίρνω, πινέλο, μπογιά, συμβατική. Η τέχνη ποτέ δεν ήταν συμβατική, ούτε και οι καλλιτέχνες. Και αυτό τώρα που κάνεις με το μαλλί είναι μοναδικό. Επίσης να σας πω ότι όσοι έχετε ζωάκια, επειδή βρέθηκα μπροστά, μάρτυρας ήμουνα σε αυτό,
και τα κουρεύετε και θέλετε να αποτυπώσετε έτσι σε πίνακα τη μορφή τους με τις τρίχες όμως από τα ζωάκια σας, μπορεί η Αθηνά να το κάνει. Και δεν ξέρω αν έφερες ή αν θα δείξουμε σε φωτογραφίες κάποιες τέτοιες δουλειές σου. Δηλαδή το αγαπημένο σας ζωάκι γίνεται πίνακας από τα χρυσά χέρια της Αθηνούλας, το οποίο αποδίδει απολύτως τη μορφή του αγαπημένου σας φίλου και με τις τρίχες του, που είναι και αυτό μαλλί. Ναι, φυσικό προϊόν. Σε αυτό που μου είπες πριν, θέλω να σου πω ότι θεωρώ τέχνη οτιδήποτε κάνει ένας άνθρωπος. Ο τρόπος που μιλάει, ο τρόπος που συμπεριφέρεται στους άλλους, ο τρόπος που αγαπά, που ερωτεύεται, αυτά όλα είναι τέχνη. Οπότε πώς θα εξελίσσουμε αυτά, δίνοντάς τους μορφές, εκφράζοντάς τις με τρόπους. Όπως πολλές φορές έχω πει, η ζωή είναι τέχνη και η τέχνη είναι ζωή. Συμφωνώ. Το ίδιο και εσύ αυτό ακριβώς είπες αυτή τη στιγμή και όλοι όσοι ασχολούμαστε με τις τέχνες. Και όταν λέω όλοι, δεν είναι όλοι όσοι ασχολούμαστε, γιατί όλοι ασχολούμαστε με τις τέχνες. Ακόμα και το να ακούς μουσική, τέχνη είναι και αυτό. Εκείνη τη στιγμή και σαν ακροατής και μόνο, ή και σαν θεατής όταν πηγαίνεις να δεις θέατρο, σινεμά, συμβάλλεις και εσύ με τη συμμετοχή σου στο δρόμενο της τέχνης. Συμφωνήσω. Άρα όλα είναι τέχνη. Όλα είναι τέχνη. Εμείς αγαπάμε τέχνες, love arts λοιπόν, αγαπάμε τους καλλιτέχνες. Μέσα από αυτή την εκπομπή θα τους προβάλλω, θα βλέπετε συχνά και κάποιον διαφορετικό, για να ξεκινάει έτσι ωραία η εβδομάδα σας. Και αυτό που κρατάω στα χέρια μου είναι ένα σουπλά. Είναι σουπλά με βοτσαλάκια από μαλλί, το οποίο όμως η Αθηνά το είχε κάνει χαλί. Αυτό δηλαδή φανταστείτε το πιο μεγάλο, να πιάνει το χώρο σας, να είναι από μαλλί φιλικό στο περιβάλλον, πανέμορφο, γιατί όντως είναι σαν βότσαλα, δηλαδή τώρα κάποιος μπορεί να νομίζει ότι εγώ κρατάω βότσαλα, ξέρεις, αλλά είναι πανάλαφρο. Είναι μαλάκι και εγώ το ήθελα έτσι σουπλά για την κουζίνα μου και μου το έφτιαξε, την ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι δικό σου. Είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο. Όλες οι δημιουργίες σου είναι εκπληκτικές, Αθηνά. Το κάνω με πολύ αγάπη. Πίστεψέ με, είναι η θεραπεία μου, η ψυχοθεραπεία μου. Έχω την υποστήριξη της οικογένειάς μου, γιατί για φαντάσου ένα σπίτι τώρα που έχει μέσα 3 παιδιά, 3 γατιά και ένα σκύλο και όλα τα δικά μου τα μαλλιά στο εργαστήριο. Βλέπουμε τους πολύ ωραίους πίνακες σου. Βλέπουμε τα πολύ ωραία κασκόλ. Βλέπουν και οι τηλεθεατές μας τώρα που τους είπα ότι μπορούν οτιδήποτε. Άλλο ένα Μοντιλιάνι. Άλλο ένα μου αρέσει, τον αγαπάς. Τον αγαπώ πολύ. Αυτός ο κύκνος είναι υπέροχος. Κασκόλ. Είναι ένα κασκόλ. Είναι υπέροχο. Ευχαριστώ. Ναι, το κορίτσι με το σκουλαρίκι. Ναι, κλασικό. Κλασικό κι αλλήμον αν δεν το φτιάχναμε. Μια παραγγελία από μια φίλη μου που έχει κουνελάκια. Μήπως τα κούρεψε, όχι. Όχι. Άχνα και ο λύκος. Ναι, ένας από τους λύκους που φτιάχνω. Εμένα το παιδί μου αυτό είναι πολύ αγαπητό, ο λύκος. Λοιπόν, ο λύκος, και εγώ όταν έλεγα στα παιδιά μου όταν ήταν μικρά το λύκο με τα 3 γουρουνάκια, εκείνα αγαπάγανε το λύκο παρά τα 3 γουρουνάκια. Και αυτό το έκανε, είναι παρεξηγημένο και ο Τριβιζάς το έκανε το ανάποδο, γιατί ήταν ο πρώτος που ανακάλυψε ίσως των παιδιών αυτή την αγάπη προς το λύκο που τον είχαν συνέχεια αδικημένο. Εσύ εδώ τον έχεις υπέροχο, ένας υπέροχος λύκος, που δεν δαγκώνει, αγκαλιάζει και ζεσταίνει. Ναι, είναι πολύ ζεστό, πραγματικά είναι. Φρίντα. Και η Φρίντα Κάλο στην παρέα μας. Πάλι και εδώ Φρίντα, είναι υπέροχη. Αγαπημένη η Φρίντα. Θέλω να μου πεις λίγο το κόστος στους πίνακες. Ξέρω ότι είναι διάφορα μεγέθη. Ναι, αυτός που είχες εδώ κοντά μας ήταν μικρό μέγεθος. Στα 100 ευρώ. Είναι στα 100 ευρώ και μέχρι πού μπορεί να φτάσει? Έχει φτάνει μέχρι και τις 2.000. Μέχρι και τις 2.000, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι μεγάλος, έχει μεγάλο θέμα, πολλά χρώματα. Ναι. Και η Φρίντα της έχεις αποδώσει εκπληκτικά το βλέμμα. Ευχαριστώ. Μ' αρέσει αυτό το νέο υλικό που έψαξες και βρήκες και έφερες. Είναι κάτι που δεν το ξέρει ο κόσμος. Δεν το ξέρει γιατί δεν υπήρχε. Έχει τύχει σε έκθεση να τους πω ότι είναι από μαλλί και να το ξανακοιτάνε. Είναι από μαλλί. Μα ναι, δεν ξέρω αν θα δούμε φωτογραφία με το ζωάκι, με το σκυλάκι που είχα δει εγώ που έφτιαξες. Αν μου είχε στείλει να δείξουμε εδώ στους τηλεθεατές, αλλά μπείτε μέσα στα μέσα όλα που έχει η Αθηνά και στο Instagram και στο Facebook για να το ψάξετε να το δείτε. Έναν εκπληκτικό σκύλο είχε κάνει τι ήταν, γκριφόν.
Τύπου Γκριφόν. Το τελευταίο, ναι, ήταν τον Γκριφόν. Ήταν τον Γκριφόν, ναι, Ενός το φίλου. οποίο νόμιζες ότι θα βγει από τον πίνακα και θα έρθει πάνω σου για αγκαλιές Ναι. και φιλιά. Εκτός από τα ωραία και πολύ θεατρικά και πολύ ιδιαίτερα έτσι κοσμήματα μεγάλα που φτιάχνεις, ξέρω ότι φτιάχνεις και σκουλαρίκια πιο καθημερινά και κολλιέ πιο καθημερινά. Δηλαδή μην νομίζετε ότι μόνο εδώ πέρα φτιάχνει τα ωραία της, μόνο για τις πολύ έντονες προσωπικότητες και για τις πιο... Το φέλτ είναι ένα υλικό που μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Και επίσης έχω και ένα μότο που το φέλτ συγχωρεί. Αν κάνεις κάτι λάθος, Ναι. μπορείς να φτιάξεις κάτι άλλο. Δεν είναι υλικό που θα το πετάξεις. Να φανταστώ ότι παραδίδεις και μαθήματα. Ναι, το κάνω. Ωραία. Το κάνω, ναι. Έχεις κάποια ομάδα που έχετε τώρα ξεκινήσει μάθημα ή είναι περισσότερο ιδιαίτερα? είναι περισσότερο ιδιαίτερα, αν και είπαμε ότι θα κάνουμε μαζί μια ομάδα. Ναι, εμείς την έχουμε πει την ομάδα μας, είναι αυτή που σας ανέφερα. Το θέμα είναι να υπάρξει και συμμετοχή από εσάς. Μπορείτε να πάρετε και στα τηλέφωνα του σταθμού όσες θέλετε και όσοι θέλετε, γιατί εκτός από γυναίκες δεν είναι μόνο γυναικεία η ενασχόληση, είναι και ανδρική. Δεν κεντάς, τρυπάς. Επειδή μου έχει δείξει, έχω πάρει ένα μάθημα. Είναι μικρές εγκοπές. Αυτό το υλικό, μάλλον αυτή η Καταρχάς τεχνική... το υλικό είναι, τώρα δείξτε το, γιατί πριν σε διέκοψα. Ναι, αυτό είναι το υλικό. Αυτή η τεχνική είναι γνωστή από τα αρχαία χρόνια. Στην αρχαία Ελλάδα αυτό ήταν το πύλημα. Και σήμερα το ξέρουμε ως τσόχα. Αλλά δεν είναι βιομηχανοποιημένη τσόχα, είναι χειροποίητη τσόχα. Είναι χειροποίητη τσόχα. Την οποία την... Σιγά-σιγά, φίτσα του φίτσα, αυτό όσον αφορά τη ζωγραφική. Ναι. Φίτσα του φίτσα. Την επεξεργαζόμαστε με τη βελόνα. Ή με τη βελόνα ή και με το νερό. Ή και με το νερό, γιατί... Οι τεχνικές είναι τρεις. Γιατί αυτό εδώ έχει... Είναι με νερό. Είναι με νερό. Νερό και σαπούνι. Νερό και σαπούνι. Είναι μια άλλη τεχνική. Είναι η τεχνική της τριβής. Ναι. Η οποία είναι πολύ ιδιαίτερη, αλλά είναι πραγματικά, σας το λέω, τόσο απαλό που θέλεις να ξαπλώσεις επάνω του. Είναι πολύ όμορφο. Δηλαδή, όντως εγώ αυτό, αν το φανταζόμουν έτσι σε χαλί... Ξέρεις, το λατρεύουν οι γάτες μου. Αυτό ήθελα να σου πω, ότι θα είναι ωραίο και για ζωάκια. Το λατρεύουν οι γάτες μου. Και για ζωάκια, όσοι έχετε ζωάκια, θα μπορούσατε να τους κάνετε ένα ωραίο χαλάκι για να ξαπλώνουν έτσι κοντά σας ή χριστουγεννιάτικο δώρο και σε άλλα χρώματα. Τώρα εδώ η κυρία το ήθελε σαν βότσαλο, να θυμίζει βότσαλο, και σε άλλα χρώματα. Και φυσικά όσοι ενδιαφέρεστε για τα μαθήματα, επειδή θα τα ξεκινήσουμε από αυτή τη χρονιά, λέγαμε, όχι από την καινούρια. Όσοι θέλετε να δηλώσετε συμμετοχή, είμαστε ανοιχτές με την Αθηνά εδώ σαν δασκάλα μας. Τα μαθήματα είναι πάρα πολύ οικονομικά, σας διαβεβαιώ. Και η Αθηνά έχει πολύ όρεξη να μας μάθει αυτό το νέο... Καλά είναι να το μοιράζεσαι, ναι. Ναι. Επίσης, δεν ήθελα να πούμε για την... Τρόπο και μέθοδο να ζωγραφίζουμε. Για την εκδήλωσή μας. Λοιπόν, η εκδήλωσή μας, η Αστρέα Work Team, και έχουμε βάλει και ομάδα και work, γιατί εργαζόμαστε για την τέχνη, είμαστε εργάτες της τέχνης. Σωστά. Με αγάπη βέβαια εργάτες, όχι με άγκο αν και έχει μόχθο η τέχνη. Γιατί... Έχει μόχθο στο γεγονός ότι ενώ εσένα σου προσφέρει πολλά, είναι θεραπεία για σένα, είναι το τρόπος να εκτονώνεσαι, ο κόσμος δεν ξέρει να την εκτιμά. Αυτό. Ο κόσμος τη θεωρεί εύκολη. Ναι, δηλαδή... Ενώ σας διαβεβαιώ, η τέχνη είναι πάρα πολύ δύσκολη. Τρως άπειρες ώρες, βάζεις άπειρο, όχι μόνο χρόνο, και χρήμα. Αυτό. Βάζεις από την προσωπική σου έτσι, ζωή πάρα πολλές εργατόρες. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Οι οποίες καλό είναι να εκτιμούνται και καλό είναι να γυρίσουμε πάλι να αγαπάμε την τέχνη, να τη βάζουμε στο σπίτι μας, να τη βάζουμε στη ζωή μας και να την μαθαίνουμε και στα παιδιά μας. Ήθελα να πω, αφού μου δίνετε την ευκαιρία, ότι τώρα, αυτές τις μέρες, τα Χριστούγεννα, ας μην αγοράσουμε τα πολυκαταστήματα. Δεν κάνω έτσι, ξέρεις, αντι-marketing, αλλά μπορούμε να αγοράσουμε από ένα δημιουργό, ώστε να δώσουμε και σε αυτόν... Σίγουρα ξέρουμε να χειροτέχνη στη γειτονιά μας, στην παρέα μας. Ας υποστηρίξουμε αυτό. Και μάλιστα τώρα έκανε έτσι ένα πολύ ωραίο χαλί. Ερχόμαστε στην εκδήλωση που λαμβάνεις μέρος και εσύ και είναι από τα βασικά πρόσωπα που όθησαν στο να γίνει αυτή η εκδήλωση. Στις εκδόσεις Όστρια λοιπόν, από 2 Δεκέμβρη μέχρι 3 Γενάρη μπορείτε να έρθετε να παρακολουθήσετε ραψοδία χρωμάτων,
που είναι μια σύμπραξη πολλών καλλιτεχνών, οι οποίοι έχουμε εικαστικά έργα, ζωγραφικά έργα, ψηφιδωτά έργα, χειροτεχνήματα και θα κάνουμε και 4 μέρες ένα μπαζάρ χριστουγεννιάτικο 14, 15, 16 και 17 Δεκεμβρίου που θα μπορείτε να βρείτε, πες στα Αθηνά τώρα. Πολλά χριστουγεννιάτικα δώρα, πολλά μικρά δωράκια για τους αγαπημένους μας φίλους, για τους δικούς σας ανθρώπους και βέβαια να θαυμάσετε και την έκθεση των καλλιτεχνών, των παιδιών που είναι νέοι καλλιτέχνες περισσότεροι, που θέλουν να αναδείξουν τη δουλειά τους, θέλουν να βγουν λίγο προς τα έξω, προς το κοινό, θέλουν να ακούσουν την κριτική, θέλουν να δουν τον θαυμασμό, χρειάζονται για να συνεχίσουν να το κάνουν αυτό που αγαπούν. Ακριβώς. Γι' αυτό και εμείς κρατήσαμε έναν ολόκληρο μήνα, να μπορεί ο καθένας να έρθει ό,τι ώρα θέλει να παρακολουθήσει την έκθεση και αυτές τις 4 μέρες να ψωνίσει και για τα αγαπημένα του πρόσωπα σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές, πράγματα χειροποίητα και μοναδικά, γιατί κάθε καλλιτέχνης που έχει πάρει μέρος σε αυτή την έκθεση φτιάχνει μοναδικά δικά του πράγματα. Δηλαδή είναι και οι ιδέες μοναδικές. Βέβαια. Δεν είναι ξεσηκωμένες από κάποιον άλλον. Μου επιτρέψει να συμπληρώσω και το σκοπό. Φυσικά. Μέρος. Όλοι εμείς λοιπόν κάναμε αυτή τη σύμπραξη, όχι μόνο για την τέχνη, επειδή είπαμε πριν ότι η ζωή είναι τέχνη και η τέχνη ζωή, έχουμε έναν σκοπό καλό, μέρος των εσόδων θα δοθεί σε έναν φορέα. Στη Fair Life για τον καρκίνο του πνεύμονα. Και θεωρώ τιμή μας όλων των συμμετοχόντων, αλλά και όσων έρθετε και θελήσετε να κάνετε μία εισφορά στον σπουδαίο αυτό φορέα που βοηθάει πολύ συνανθρώπους μας. Σας καλούμε να έρθετε να δείτε λοιπόν ότι δεν συμπράξαμε μόνο για όφελος προσωπικό ο καθένας, αλλά για να βοηθήσουμε και εμείς έναν άλλον ανώτερο σκοπό. Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι η τέχνη πάντα σε εξυψώνει. Δηλαδή εξυψώνει τον άνθρωπο. Τον εξυψώνει σαν χαρακτήρα, τον εξυψώνει σαν ψυχισμό. Και ισορροπία. Σαν ισορροπία. Εγώ θα χαρώ πολύ να κάνουμε και ένα εργαστήρι τώρα που μου ήρθε η ιδέα για παιδιά. Πολύ ωραία ιδέα. Να κάνουμε λοιπόν ένα χριστουγεννιάτικο στολίδι για παιδιά, να φτιάξουν τον Άι Βασίλη. Ή μια χριστουγεννιάτικη μπάλα. Γιατί ή μια χριστουγεννιάτικη μπάλα, ή μια χριστουγεννιάτικη κάλτσα, ό,τι θέλει ο καθένας. Είναι εύκολο. Θέλω να σου πω ότι στις αρχές του προηγούμενου αιώνα, ένας Γερμανός φιλόσοφος, Βέρνερ, ξεκίνησε να κάνει μαθήματα στα παιδιά ζωγραφίζοντας με μαλλί. Παρατήρησε λοιπόν ότι τα παιδιά είχαν πολύ καλύτερη διάθεση, ήταν πιο ισορροπημένα και πιο ήρεμα. Και αυτό οφείλεται στην επαφή που έχει με αυτό το φυσικό προϊόν, με το μαλλί. Μα και εγώ όση ώρα μιλάμε, δηλαδή τώρα εμπειρικά έτσι και χαϊδεύω, νιώθω έτσι μία ηρεμία και μία χαλάρωση. Είναι γεγονός. Όντως ήταν αλήθεια αυτό που είπε δηλαδή με τα παιδιά, πραγματικά. Ωραία, θα το κάνουμε, θα σας το ανακοινώσουμε και αυτό. Θέλω να μου πεις όμως και σε ποιες άλλες εκδηλώσεις έχεις πάρει μέρος, γιατί ξέρω ότι παντού είσαι έτσι υπερδραστήρια και παίρνεις μέρος και σε άλλες τώρα προς το παρόν μόνο εκθέσεις. Από αύριο στο Art Away θα είμαστε εγώ και η Ναταλία Νταβίτοβα στο Κεραμικό. Μετά από εμάς έχεις κάποια? Γιατί εμείς είμαστε και έναν ολόκληρο μήνα. Ναι, θα πάρουμε μέρος λοιπόν σε ένα φεστιβάλ για τον εθελοντισμό στον Γκάζι. Πολύ ωραία. Πότε είναι αυτό? Είναι τον Απρίλιο, δεν ξέρω όμως ακριβώς ημερομηνίες. Και στο Πολεμικό Μουσείο σε ένα διαγωνισμό το Art Festival. Το Art Festival, ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτά. Και εκεί είναι ωραία. Αρκούν, είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή οι Έλληνες καλλιτέχνες να αποκτήσουμε εξωστρέφεια, να βγούμε και στο εξωτερικό. Νομίζω ότι το έχεις κάνει ήδη. Ναι. Θέλω να σου πω συγχαρητήρια πραγματικά. Το έργο σου το είδα. Οφείλεται σε σένα βέβαια. Το έργο σου το είδα, είναι καταπληκτικό. Είναι υπέροχο. Αναφέρεται η Αθηνά με ένα πίνακά μου που είναι μέρος από μια έκθεση, έτσι, παράδοση που έχω κάνει, ένα παραδοσιακό νηφικό, και φιλοξενήθηκε σε μια γκαλερί στην Αυστρία. Μάλιστα αυτή την εκπομπή την κάνω, όπως σας είπα, το Love Arts, γιατί αγαπάω τις τέχνες, αγαπάω και τους καλλιτέχνες, και θα ήθελα να σας καλέσω όλους
να έχετε χώρο και χρόνο σε αυτή την εκπομπή, ώστε να βγούμε και στο εξωτερικό οι Έλληνες καλλιτέχνες, γιατί μας αξίζει. Πραγματικά πιστεύω μας αξίζει. Πιστεύω μας αξίζει. Και πρέπει να επικοινωνήσουμε λίγο την τέχνη μας στο εξωτερικό, όπως επικοινωνούν και οι ξένοι καλλιτέχνες στη χώρα μας. Και πάμε και αγοράζουμε, ξέρω εγώ, ή βλέπουμε έργα τους. Γιατί να μην είναι το ίδιο και για μας εύκολη η πρόσβαση στο εξωτερικό και να μας μάθει ο κόσμος. Ας το κάνουμε και θα το κάνουμε, να είστε σίγουροι. Θέλω να πεις κάποιο μελλοντικό σου όνειρο. Θέλω να συνεχίσω να ζωγραφίζω. Να ζωγραφίζω με μαλλί, να ζωγραφίζω ή παίρνω μαθήματα ζωγραφικής τώρα, γιατί άλλο να ζωγραφίζεις με μαλλί και άλλο να ζωγραφίζεις με πινέλα, έτσι. Ναι. Θέλω να κάνω πράγματα. Αυτό είναι, δεν θέλω να είμαι στάσιμη. Δεν μπορώ, νομίζω ότι όταν είμαι στάσιμη βουλιάζω. Οπότε θέλω να συνεχίσω να κάνω πράγματα. Να μοιράζομαι τα πράγματα που κάνω και να τα μεταφέρω και στους άλλους, να τα μεταδίδω. Δεν θα τα κρατάω για τον εαυτό μου, δεν είναι σωστό. Έτσι ακριβώς. Χάρηκα πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Πάλι να ψάξετε να βρείτε την Αθηνά. Αθηνά Creations. Στο Instagram. Όσοι πάρετε τηλέφωνο να τους κάνουμε ένα δώρο. Παρακαλώ. Όσοι πάρετε τηλέφωνο, ο πρώτος μάλλον εγώ θα πω. Ο πρώτος. Ωραία, θα κερδίσει ένα ωραίο κόσμημα φτιαγμένο από την Αθηνά. Και να έρθετε να μας δείτε στις εκδόσεις Όστρια από 2 Δεκέμβρη μέχρι 3 Ιανουαρίου. Να δείτε και από κοντά την Αθηνά, να τη γνωρίσετε και τις δημιουργίες της όλες. Και γιατί όχι, να δώσετε και μια προσωπική, ιδιαίτερη παραγγελία δική σας. Πρόσδεκτη. Για κάτι μοναδικό, το οποίο θα το φοράτε ίσως μόνο εσείς. Αθηνά μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν κοντά μου. Και εγώ σε ευχαριστώ, Ρένα μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να είσαστε καλά όλοι, να προσέχετε τους εαυτούς σας. Ραντεβού την άλλη Δευτέρα.